Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι. Εγώ είμαι η Μαρία και σήμερα θα παίξω Piggy. Όσο σήμερα τώρα δεν μπορεί ο Γιάννης να παίξω, θα παίξω μόνο εγώ. Εντάξει. Τι είναι αυτό? Γιατί είναι έτσι? Δεν το έχω ξαναδεί αυτό το Piggy. Είναι καινούριο. Εντάξει. Θα μπω εδώ για να φύγω από την Piggy. Αν δεν είναι το Fox πράγμα. Εντάξει, τέλος πάντων. Τι είναι αυτό? Δεν το χρειαζόμαστε. Οχ. Τι είναι αυτό? Εντάξει, απλώς περάσαμε αυτό που ήταν εύκολο. Πιο εύκολο από ό,τι νόμιζα. Ακούω νομίζω ότι Piggy. Όχι. Το Plank. Μου αρέσει αυτό. Εντάξει, θα πάρω το Rent. Εντάξει, απλώς θα πάω από εδώ. Γιατί κυνηγάει εμένα? Επειδή είναι μια άλλη μέσα. Απλώς θα ανοίξω εδώ αυτό. Εντάξει. Πώς θα μπω? Εντάξει, το έκανα αυτό το πει. Τροχτικό. Εδώ ανοίγω και αυτό. Ευτυχώς το έκανε αυτός. Πού να πάω? Θα πάω από εδώ. Δεν ξέρω, μια καλή ιδέα. Έρχεται η Piggy. Αυτό είναι διαφορετική Piggy. Οκ. Θα πάρω το key code. Πού είναι η Piggy? Να το. Απλώς εδώ την πόρτα. Το έκανα. Τώρα χρειαζόμαστε απλώς το άσπρο κλειδί, που δεν ξέρω καν που είναι. Είναι στο κλειδί, εκεί είναι το κλειδί, απλώς χρειάζεται μια πόρτα. Ένα κλειδί για την πόρτα. Εδώ. Εντάξει. Το πορτοκαλί κλειδί νομίζω χρειαζόμαστε. Όχι, η Piggy. Η Piggy είναι κορίτσι αγόρι. Όχι, με κυνηγάει. Τι είναι αυτό? Όχι. Εντάξει, θα μπω εδώ. Φύγε. Ναι, εντάξει, θα φύγουμε, θα το κάνουμε. Και... Ναι! Το κάναμε! Όσο παιδιά, αυτό είναι το τέλος του βίντεο. Σας άρεσε το κανάλι και subscribe, αντίο!